φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, είμαστε στο γήπεδο της Προοδευτικής. Μετά τη λήξη του παιχνιδιού, Προοδευτική Εθνικός 2-0. Στην επανέναξη του πρωταθλήματος Γ Εθνικής. Μαζί μας έχουμε τον προπονητή της Προοδευτικής, Αντώνη Καλαμάκη. Coach, με το δεξί μπήκατε στην επανέναξη του πρωταθλήματος. Στο ντέρμπι με τον Εθνικό. Ναι, μετά από μια τετράμινη αποχή λόγω κορονοϊού, μέσα σε 20 ημέρες κατορθώσαμε να φτιάξουμε πάλι μια ομάδα από την αρχή σχεδόν, μετά τη φυγή 5-6 βασικών ποδοσφαιριστών της ομάδας. Θέλω να δώσω ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά και στους ανθρώπους που είναι κοντά στην ομάδα για αυτό το πρόσωπο που παρουσίασε σήμερα η Προοδευτική. Όπως είπα και πριν, μας έχουν λιγορήσει, μας έχουν υποτιμήσει πάρα πολύ. Το μόνο που λέγανε είναι ότι είμαστε μόνο το όνομα, μετά και τίποτα άλλο. Όμως σήμερα δείξαμε ότι υπάρχει και όνομα, υπάρχουν και παράγοντες, υπάρχουν και ποδοσφαιριστές. Και αυτό εμείς το δείχνουμε και μιλάμε μέσα στο γήπεδο. Άλλοι μιλάνε πριν το παιχνίδι και λένε πολλά εις βάρος. Εμείς το μόνο που έχω να πω είναι ότι θα μιλάμε κάθε Κυριακή στο γήπεδο. Ο στόχος μας είναι παιχνίδι με παιχνίδι και τίποτα άλλο. Κερδίθηκε ο πρώτος τελικός, coach, έτσι. Ακριβώς. Τώρα όλο μας το μυαλό είναι στο παιχνίδι με το Μοσχάτ. Έχουμε να κάνουμε 8 τελικούς, στο τέλος θα κάνουμε ταμείο. Αυτό που θέλω να πω πάλι είναι ότι σε κάθε παιχνίδι, και αυτό μπορώ να το υποσχεθώ στον κόσμο μας, ότι τα παιδιά θα μπαίνουν μέσα και θα καταθέτουν την ψυχή τους. Αντώνη, είδαμε ότι με την έλευση του κυρίου Μελαδάκη στη διοίκηση της ομάδας ενισχύθηκε η ομάδα αρκετά στις μεταγραφές και μπόρεσες να έχεις αρκετές εναλλακτικές λύσεις, έτσι, να έχεις έναν ευχάριστο πονοκέφαλο. Ακριβώς. Μετά, γιατί ξεκινήσαμε με τον κύριο Φαβατά, ο οποίος και αυτός είχε κάνει πάρα πολύ καλές μεταγραφές το καλοκαίρι. Πριν από τον κύριο Φαβατά ήταν ο Γιώργος Σολεκάη, που και αυτός είχε βοηθήσει πάρα πολύ την ομάδα σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Μετά από κάποιες ατυχίες που είχαμε με τους προέδρους αυτούς, ήρθε ο κύριος Γιώργος Μαλαδάκης, ένας προσωπικός φίλος, ώστε να βοηθήσει αυτό το διάστημα που έχει μείνει για το πρωτάθλημα, να βοηθήσει την ομάδα ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις του πρωταθλήματος. Τα συγχαρητήρια ανήκουν στους παίκτες. Τα συγχαρητήρια ανήκουν πρώτα στους παίκτες και μετά στον κόσμο μας, που αυτό εμάς είναι μια πληγή που δεν μπορούμε να τον ευχαριστούμε να είναι στο γήπεδο, να δει αυτά τα παιδιά να καταθέτουν ψυχή. Από τα λεγόμενα σου, coach, μου λες ότι δώσατε μια απάντηση σήμερα, η Προοδευτική έδωσε μια απάντηση σήμερα. Δώσαμε μια απάντηση σε πάρα πολλές ομάδες που μας υποτιμούν, που μας θεωρούν εύκολους, και σας είπα και πριν, το μόνο που φοβούνται είναι το όνομα. Πλέον καταλάβανε πολύ καλά ότι πλέον πέρα από το όνομα, ότι είμαστε μια ομάδα πάρα πολύ οργανωμένη και να έχουν όλες οι ομάδες το νου τους. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Ό,τι και να είναι, όλη η εικόνα μας τη δείχνουμε μέσα στο γήπεδο. Τα λόγια είναι καλά έξω από το γήπεδο. Η εικόνα είναι μέσα στο γήπεδο, στο διατάφτερο. Κάνατε χαρούμενος και τους φιλάθλους Προοδευτικής. Κάναμε πολύ χαρούμενος, καταρχήν ήμασταν εμείς πάρα πολύ χαρούμενοι και ο στόχος είναι αυτό, να κάνουμε όσο γίνεται πιο ευτυχισμένους στους οπαδούς μας που μας έχουν ανεχτεί και έχουν ανεχτεί μια κατάσταση όλα αυτά τα χρόνια που δεν αξίζει για την Προοδευτική. Άρα, τι να περιμένουμε στη συνέχεια του πρωταθλήματος. Το μόνο που μπορώ να πω είναι να περιμένουμε κάθε Κυριακή, παίζουμε εμείς ένα τελικό. Τώρα ο επόμενος τελικός είναι με το Μοσχάτο. Θα πηγαίνουμε βήμα-βήμα, σεμνά και ταπεινά. Ωραία. Coach, ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Να είστε καλά.